Θα δω και είναι περιτά, πίσω πόσο. Θα πάρω και από τον άλλο σκηνοθέτη βέβαια. Μια εικόνα αξίζει 100.000 λέξεις. Ένα βίντεο αξίζει όσο... Αρβανίτη, χαμογέλα στην κάμερα. Ένα δευτερόλεπτο είναι 13 φωτογραφίες. Δεζόν. Άρα κάθε δευτερόλεπτο στο βίντεο είναι... Αρβανίτη! Είναι 13 φωτογραφίες μαζί. Εσένα, συγγνώμη. Σκύλο. Τι πάει! Μια δηλαδή 13 φωτογραφίες. Δεν είναι παντέ μπροστά. Τράβηξα. Τώρα τραβάει ακόμα. Ακούω. Έχουμε εκπομπή. Φωτογραφίες στο λεπτό. Ω, Μαρία, wow. Για βάλε μία ώρα. Μαρία Λαντεμπάριο. Για βάλε 80 χρόνια μου. Και πολλά κιλά. Τώρα δηλαδή πώς την μας εξελίγει Κοίτα, μόνο βόλιο. Ωραία και πάρα. Έλα, πρέπει να μου την πάρεις, θέλω τρόμο. Μπράβο, Φερμερή. Κοίτα, είχε κινητό. Ήρθε Έλε, φύγε, δεν θα το πετάω. Έλα, είπα μάμα. Νησί δεν πέρασαν, αυτούς τους δύο πέραν μόνο, αυτό θες. Δεν πέρασαν, αυτό θες, εντάξει. Δεν πέρασαν, καθόλου. Παπαδρέου. Πολύ αστείο είναι. Όχι, δεν το χωρώ, θα δείχνω φορά. Μόλις τώρα του κάνω τα μαλλιά έτσι, να κοιτάξετε. Το κάνω στο ρευτό μου. Να πάρω σε τρίγκα, χαμογέλα στην κάμερα, δεν πόσο αστείο είναι. Να τα γελά στην κάμερα, δεν μπορώ, θέλω το νησί, δεν μπορώ, δεν θέλω να το πάρω. Μαρία! Άντε κάτω. Τι άκουσε να κάνει τίποτα. Τίποτα είπα. Δεν θέλετε να το πάρω. Θέλω να το πάρω. Αλλά θα δει πως έχω το ήπειρο. Γέλα μία άλλο με την κάμερα. Γέλα μία στην κάμερα. Να δει πως τη διασκεδάσεις έτσι. Μπορείς η κερδιά. Καρδιά λέει άλλος. Θα σπάσει η κάμερα, ρε. Γέλα μία στην κάμερα. Άντε το Παπαδρέου, περιμένω. Άντε ρε. Πάμε το δικό μου. Τι δεν ξέρω μαλάκα, τι τραγούδι είναι αυτό. Είναι του Αντουάν Φερμελή. το Arabian Adventure. Άκρη ρε, Φερμελή θέλω. Εγώ κάνω δήλωση. Κάνε. Πήγε ο κόκκος στην Γάλλη επειδή την πέρασε. Όχι, δεν την πέρασε. Την πέρασε. Α, κατάλαβα, εντάξει. Άμα θέλει όπου θέλει, όσοι διοθέτει. Όπου θέλει, εντάξει. Έχει αυτός πρώτος να δω τι θα κάνει. Και μετά να βάλω εγώ δύναμη απλά έτσι να τον πέρασω για λίγο. Το κατάλαβα. Έκανα τη δήλωση αυτή. Πάμε ένα δραματικό πλάνο, όλο το συντελεστό της ταινίας εδώ πέρα. Αλλά λίγο ποτέ. Περνάμε στον τελευταίο της ταινίας. Εδώ βλέπουμε τον ειδικό νεφέ. Τι. Βάζω και την κουκούλα να μην μου φύγουν οι ιδέες. Ωραία. Τι, δεν θα αντέξω άλλο.
Ну что ближе, до бара. Пойдешь? А, мы